Λοιπόν, αγαπητές φίλες και φίλοι, ακόμα μια εκπομπή η φωνή μας μετρά. Σήμερα έχουμε ένα ξεχωριστό θέμα. Υπάρχει μια νόσος που ονομάζεται COVID-19, η αλλιώς κινέζικη ίωση. Έχει μπει στη ζωή μας από τις 21 του Μάρτη μέχρι τον Ιανουάριο του 2021, και όμως όλο αυτό στηρίζεται σε ένα φαινόμενο που είναι το τεστ. Έχουμε ετοιμάσει ένα σχετικό βιντεάκι, λοιπόν, να το παρακολουθήσουμε και μετά είναι στην παρέα μας ο επιστήμον υγείας, διδάκτορ Κυριάκος Χαραλάμπους, για να το σχολιάσουμε. Πάμε να το δούμε. Μπορείτε να το κλείσετε. Όχι, γιατί το κλείσω. Τραβάτε προσωπικά δεδομένα, καμία. Δεν είναι προσωπικά δεδομένα που τραβώ. Σε δημόσια ανέκθεση. Έλα εδώ να βάλουμε. Φαντάζομαι καταλαβαίνετε. Ευχαριστώ πολύ. Προσωπικά δεδομένα, δεν έχω μπορέσει να ξανακοινωνήσω. Και ποια είναι τα προσωπικά δεδομένα, θέλεις να μας τα πεις? Τα ταυτότητα των ανθρώπων, τα τηλέφωνα τους και όλα που τους ζητούμε εμείς και ότι μένουν για μας αν και στην οικογένεια να τα έχουμε. Λοιπόν, σε λίγο μαζί μας ο γιατρός. Έχουμε ένα μικρό τεχνικό πρόβλημα, να το επιλύσουμε. Ξαναδούμε το βίντεο μέχρι να λύσουμε το τεχνικό πρόβλημα.
Μπορείτε να το κλείσετε. Όχι, δεν το κλείσω. Τραβάτε προσωπικά δεδομένα, Ζωμί, αυτό Δεν είναι είναι προσωπικά δεδομένα που τραβώ. Σε δημόσια ανέκθεση. Δεν καταλαβαίνω. Αυτή ο κύριος εγώ μπορώ να συνεχίσω, φαντάζομαι καταλαβαίνετε. Ευχαριστώ πολύ. Προσωπικά δεδομένα, ναι, εγώ μπορώ να συνεχίσω, κύριε Μητρό. Και ποια είναι τα προσωπικά δεδομένα, θέλεις να μας τα πεις? Τα ταυτότητα των ανθρώπων, τα τηλέφωνα τους και όλα που τους ζητούμε εμείς και ότι μεν για μας αν και στην Υπουργή να τα έχουμε. Λοιπόν, μαζί μας έχουμε τον γιατρό, τον Κυριάκο Χαραλάμπους. Είναι επιστήμον δόκτωρο, επιστήμον υγείας δόκτωρας Κυριάκος Χαραλάμπους. Κύριε Κυριάκου, ελπίζουμε να μας ακούτε. Λοιπόν, είχατε παρακολουθήσει το συγκεκριμένο βίντεο? Έχουν στήσει, μάλιστα. Και με τα ίδια γάντια συνέχισαν να παίρνουν τα δείγματα, να τα αγγίζουν, να αγγίζουν το σώμα τους, να αγγίζουν τα σκουπίδια, να αγγίζουν τα τραπέζια, να αγγίζουν τα πάντα. Μιλάμε για ένα σοβαρό θέμα εδώ πέρα που κάποιος πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του. Έχουν στήσει, αγαπητέ δόκτορα, το τραπέζι να εφάπτεται με τον κάλαθον των σκουπιδιών. Και όταν τους έγινε επισήμαση από εμένα, πήγαν να μετακινήσουν το τραπέζι. Λοιπόν, ας πάρουμε τα πράγματα με την αρχή. Πόσο αυθεντικά μπορούν να είναι τα αποτελέσματα με τέτοιες συνθήκες, να είναι εκτεθειμένα στον αέρα, στον ήλιο, στην υγρασία, στα καυσαέρια που περνούσαν τα αυτοκίνητα, στο πάρκινγκ, δίπλα στον κύριο δρόμο. Και η πηγή μόλυνσης, τα ίδια, ο χώρος των σκουπιδιών. Λοιπόν, πόσο αθεκτικά μπορεί να είναι αυτά και πόσο αυθεντικά και είναι τα αποτελέσματα και έγκυρα θα μπορούσαν να είναι τα αποτελέσματα, τα δείγματα αυτά με τέτοιες συνθήκες.
Και όμως δυστυχώς αυτές δεν. Μάλιστα. Είναι ένα σοβαρό θέμα το οποίο πρέπει να μας προβληματίσει ιδιαίτερα και το εννοώ. Πρέπει να δώσουμε μια έμφαση, διότι αφήνονται πολλά θέματα να αιωρούνται στον αέρα. Όπως για παράδειγμα, υπάρχει απατή, υπάρχει κοροϊδία. Τι είναι αυτό τελικά? Σε άθλιες συνθήκες να παίρνεις δείγματα, να πουλάς αυτό το προϊόν, να προσπαθείς να μεταπίσεις όλο τον πληθυσμό, όλο τον κόσμο ότι ξέρεις αυτό είναι και έχουμε τρομερά αποτελέσματα και κινδυνεύει η ζωή σας. Στηρίζουν ολόκληρη κατάσταση για συνωμοσία. Κάποιοι, κύριε Κυριάκου, κάποιοι κερδίζουν εκατομμύρια αυτή τη στιγμή με αυτή την αθλιότητα, διότι μιλάμε για μια αθλιότητα και τίποτε άλλο. 900.000 ευρώ κοστίζουν τα τεστ στην Κύπρο καθημερινά. 288 μέρες μέχρι σήμερα έχουν βγάλει πάνω από 200 εκατομμύρια ευρώ κάποιοι συγκεκριμένοι. Υπάρχουν ευθύνες. Ξέρετε λίγο τη ρύθμιση στο δικό μου, αν γίνεται. Δεν ακούγεσαι καθόλου. Λέει ο κόσμος ότι δεν ακούμε τον γιατρό, λέει. Τουλάχιστον αν μπορούμε να το ναι, αυτό μου λέει. Ναι, Τι έχει, φτιάχτηκε? Όχι, δεν ακούγεται. Δεν ακούγεται. Όχι. Να το δοκιμάσουμε, να δούμε μια στιγμή εάν διορθώνεται αυτό το πρόβλημα για να το ξεπεράσουμε. Αλλιώς να το επαναλάβουμε κάποια στιγμή πιο μετά. Να δούμε. Περιμένετε λίγο να δούμε. Μισό λεπτό. Να περιμένουμε λίγο, κύριε Πάρη. Να το δω κι εγώ. Μισό λεπτό σας παρακαλώ. Ναι, διότι το συγκεκριμένο έχουμε 60 δευτερόλεπτα delay καθυστέρηση μέχρι να φτάσει από το στούντιο μας στο διαδίκτυο. Έχουμε 60 δευτερόλεπτα. Ίσως έχει φτιαχτεί. Και αν έχει φτιαχτεί να το... Κύριε Πάρη μου, δεν ακούγομαι. Όντως έχει δίκιο ο κόσμος. Δεν ακούγομαι καθόλου. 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 Εσείς ακούγεστε. Να δώσουμε μια στιγμή, να παίξω ακόμα μια φορά το βίντεο, να το δει ο κόσμος και να προσπαθήσουμε να το επιδιορθώσουμε για να επανέλθουμε. Ακριβώς. Σύμφωνα, ωραία.
Λοιπόν, έχει επιδιορθωθεί, μάλλον. Έχω πιάσει ένα μήνυμα. Ναι, φτιάχτηκε, λέει. Λοιπόν, επανερχόμαστε ξανά, να κάνουμε ξανά την ίδια κουβέντα, γιατρέ. Απολογούμαστε στο κοινό μας για αυτή την τεχνικό πρόβλημα που συναντήσαμε. Έχουμε δει ένα βιντεάκι το οποίο το έχουμε πάρει από την περιοχή της Λευκωσίας. Κόσμος περιμένοντας ουρές για να κάνει ένα τεστ. Τώρα, για ποιους λόγους? Είναι υγιείς και θέλουν να κάνουν το τεστ και θέλουν να αποδείξουν κάτι. Υπάρχει υποχρέωση από τις δουλειές τους να έχουν το τεστ, εξαναγκασμός, ένα άλλο θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Όμως, το συγκεκριμένο βιντεάκι μας υπόδειξε ότι νοσηλευτικό προσωπικό εκτεθειμένοι στον αέρα, στην υγρασία, στα καυσαέρια των αυτοκινήτων, στις θερμοκρασίες και το πιο σημαντικό, από την εστία των σκουπιδιών. Γιατρέ. Ναι, κύριε Πάρη, να σας διακόψω λίγο. Να σας πω κάτι όμως που πρέπει να το αναφέρουμε και στον αέρα, ότι το προσωπικό δουλεύει αφιλοκερδώς, χωρίς οποιαδήποτε έξτρα υπερορίες, οτιδήποτε. Τα παιδιά που δουλεύουν εκεί είναι με την καλή τους θέληση. Και το έχω μάθει πριν από λίγο αυτή τη στιγμή και θέλω να το ενημερώσω εδώ κοντά σας στον αέρα. Λοιπόν, όπως λέει τώρα, μου στέλνει ένα μήνυμα ένας νοσηλευτής, μου λέει εμείς δεν κάνουμε τίποτε, ούτε επιθυμούμε, εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο, μου λέει εδώ στο μήνυμα, και σας παρακαλώ αν μπορείτε να το προωθήσετε. Και οφείλω να το καταθέσω κοντά σας στον αέρα, κύριε Πάρη. Όσον αφορά στον τρόπο δειγματοληψίας και στον τρόπο που γίνεται, επειδή και αυτοί εντολές εκτελούν, να το πούμε και αυτό, λοιπόν, εκτελούν εντολές από τους ανώτερους, δυστυχώς γίνεται μέγα λάθος. Ο τρόπος που δίνεται και ο τρόπος που λαμβάνεται το δείγμα και ο τρόπος που ανοίγεται το μποκάλι, να μπει μέσα η πατονέτα, το λεγόμενο swap, και να κλειστεί, είναι μέγα λάθος. Χρειάζεται ειδικός κλινικός χώρος, αποστηρωμένος χώρος, που πρέπει να υπάρχει αρκετά λεπτά απόσταση από τον ένα στον άλλο και να υπάρχει και μια ειδική μηχανή μέσα που κάνει συνέχεια continue press στη διαδικασία να καθαρίζει τον εσωτερικό αέρα. Τι άλλο να σας πω? Στο κομμάτι εννοώ για τα δείγματα. Είναι αντιεπαγγελματικό. Και όντως ισχύει. Είναι αντιεπαγγελματικό και είναι λάθος. Μπορούμε να πούμε πέρα του λάθους ότι είναι και άκυρα. Ναι. Αφού είναι λαθασμένο το δείγμα. Φυσικά. Είναι λαθασμένο δείγμα. Αφού καταρχήν για να πάρεις ένα δείγμα πρέπει να είναι και αξιόπιστο. Πώς γίνεται να μετράς τον κόσμο χωρίς αξιοπιστία? Άρα είναι λαθασμένα δείγματα. Άρα τα νούμερα είναι λαθασμένα. Δεν υπάρχει σωστό δείγμα. Μάλιστα. Αφού το δείγμα για να βγάλεις τη στατιστική πρέπει να είναι σωστό δείγμα, σωστό ορθό, όπως λένε στην επιδημιολογικό πίνακα. Αφού είναι ορθό λάθος. Μάλιστα. Έτσι λέει το στατιστικό. Σε αυτό είναι ορθό του λάθους, όχι ορθό του σωστού. Είναι λαθασμένο δείγμα. Και εν τούτο που θέλω να εξηγήσω στον κόσμο. Είναι πολλά λάθος που παίρνετε και ο τρόπος που παίρνετε και ο χώρος που παίρνετε και δίπλα από τα σκουπίδια, για όνομα του Θεού. Δηλαδή, εν τούτο που είπα και εγώ πριν, κύριε Πάρη μου, ότι εξευτυλίσαν το λειτουργήμα, επειδή αυτές οι δουλειές είναι λειτουργήμα. Είναι λειτουργήμα. Μάλιστα. Και στεναχωριέμαι ότι το Υπουργείο Υγείας γνωρίζει, επειδή δεν φταίει ο νοσηλευτής. Ο νοσηλευτής εκτελά οδηγίες, εντολές εκτελά από το Υπουργείο. Οκ, δεν μπορούν να κάνουν και τα παιδιά κάτι. Μόλις καταλάβαν το λάθος, εσπρώξαν λίγο πιο πάνω από ό,τι είδα στο βίντεο. Το Υπουργείο φταίει. Μόνο ο Υπουργός φταίει σε αυτή την περίπτωση. Η κεφαλή φταίει.
Ναι. Πού διάς, κύριε, και την άδεια και δίνεις και rapid test να κάνεις στον κόσμο? Πού, κύριε? Έλειψαν τα κέντρα, ανοίξε τα σχολεία και να ενοικιάσεις χώρους σε μια τάξη και να κλείσεις. Έχεις πολλούς τρόπους να κατασκευάσεις extension. Να σας ρωτήσω κάτι. Που θα είναι... Γιατρέ μου, να σας ρωτήσω κάτι. Με 200 εκατομμύρια ευρώ, με 200 εκατομμύρια ευρώ που μέχρι στιγμής ήταν τα έσοδα από τα τεστ από το 21 Μαρτίου μέχρι σήμερα. Για τις 3 εταιρείες, τους οργανισμούς, τους οποίες πόσα κινητές κλινικές μπορούσαν να αγοράσουν με αυτά τα λεφτά, ώστε να μην υπάρχει θέμα λαθασμένης αποτελέσματος ή δειγματοληψίας ή οτιδήποτε. Πόσα οχήματα θα μπορούσαν να αγοράσουν με τα 200 εκατομμύρια που έχουν τζεπώσει κάποιοι. Ακριβώς. Πάντως, κύριε Πάρη μου, σε 5-10 τσέπες έχουν μπει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό είναι το πιο σίγουρο. Όμως καλούμαστε σε αυτό το σημείο να έρθουμε να πούμε και κάποιο άλλο. Να δώσουμε κάποιες απαντήσεις σε ένα ερώτημα. Τι ευθύνες προκύπτουν? Ναι. Θεσμικές ευθύνες, πολιτικές ευθύνες. Σε αυτή η κοινωνία αιμορραγεί, η κοινωνία, η οικονομία έχει καταστραφεί και κάποιοι έχουν δει ψηλό μαντίλι και βγαίνουν και λένε είμαστε σε επικίνδυνη κατάσταση και πρέπει να σας προστατεύσουμε. Τι πρέπει να γίνει, ας πούμε? Τι είναι αυτό? Ακριβώς. Υπάρχουν ή δεν υπάρχουν ευθύνες? Είναι πολλά μεγάλο θέμα και πολλά λεπτό, κύριε Πάρη, να σας πω την αλήθεια. Είναι πολλά σοβαρό και μάλιστα αυτό το θέμα που θίγεται υπάρχουν ευθύνες και μάλιστα ευθύνες που το θεωρώ εγώ προσωπικά ως εσχάτη προδοσία. Μιλούμε για αυτήν την ευθύνη. Μιλούμε για εσχάτη προδοσία. Τα χρυσά διαβατήρια π.χ. θεωρούνται αυτή η πέτη ως εσχάτη προδοσία. Είναι εσχάτη προδοσία. Ό,τι κάμνεις η κατά του λαού σου και του συντάγματος τρίτου βαθμού ποινικού θεωρείται εσχάτη προδοσία. Διότι... Και όλα αυτά που βλέπουμε και γνώστες περί αυτού ακόμα και το rapid test ανήκεται μέσα στο κομμάτι της εσχάτης προδοσίας. Είναι κατά του λαού. Είναι κατά του λαού. Το τονίζω. Πείτε μου. Διότι διακρίνουμε εδώ μια καθαρά εγκληματική συμπεριφορά. Είτε είναι δόκιμος νοσηλευτής, είτε όχι, ήταν το όργανο το οποίο έπαιρνε τα δείγματα. Εάν πίστευε σε κάποιες αρχές, εάν εκπαιδεύεται σε κάποιες αρχές, όφιλε να έρθει να πει εντύμως, παιδιά, εγώ κάτω από αυτές τις προϋποθέσεις δεν είναι αυτές που σπουδάζω και δεν δέχομαι να συνδράμω σε αυτή την κατάσταση. Είναι εδώ που έρχομαι και λέω, ειδικότερα όταν έπαιρνα τα πλάνα και ο συγκεκριμένος νοσηλευτής έβγαλε τη μάσκα και είπε στον κόσμο, ξέρετε, επειδή υπάρχει κάμερα εδώ πέρα, δεν μπορώ να συνεχίσω τα τεστ. Και παρότρινε τον κόσμο, εξόργησε τον κόσμο, στο οποίο δέχτηκα και μια λεκτική επίθεση για αυτό το θέμα. Και ήταν δική μου ευθύνη το ότι πήγανε να κάνουν τα συγκεκριμένα τεστ να εφάπτονται στους κάλαθους των αχρήστων. Έσχος. Και άκουσα και 2 βρισιές για αυτό το θέμα. Έσχος. Από επαγγελματία υγεία σε δημόσιο χώρο μπροστά σε κόσμο που κάνει την ώρα του λειτουργήματος, την ώρα που κάνεις το λειτουργήμα και ειδικά σε δημόσιο χώρο και σε ύπερθρο, έτσι να το θέσω, είναι πραγματικά έσχος και ντροπή. Έσχος και ντροπή. Λοιπόν, τι άλλο θα μπορούσαμε να πούμε, πώς μπορούμε να... Εγώ θα ήθελα να σας πω κάτι που ήθελα να καταθέσω, που ήρθε σήμερα από μια σοβαρή στατιστική ιδιωτική έρευνα, που εντωμεταξύ την έχουν στείλει ήδη στο κράτος, τη στατιστική έρευνα, που θέλω να την ανακοινώσω και εγώ εδώ στην εκπομπή σας.
Μέχρι σήμερα, όση ώρα 10 και 20 τη νύχτα, έχει κλειδώσει αυτό, λοιπόν, συνολικά κρούσματα σε όλη την Κύπρο λένε, ευκήκαν 23.974. Και από τα κρούσματα είχαμε 131 θανάτοι. Σήμερα. Όχι. Συνολικά. Για το COVID. Ακούστε πολύ προσεκτικά. 131 θανάτοι. Λέει εδώ και μπορώ αφέτε να το κάνω και share να σας τα στείλω. Λοιπόν, αναρρώσταν όμως από τους 23.974 οι 2.057 αναρρώσαν. Θέλετε τώρα να σας πω και το παγκόσμιο? Παγκόσμια 85.200.000. Αναρρώσαν οι 47.000, όχι ψέμα, αναρρώσαν τα 47.900.000 και οι θανάτοι προέρχονται στο 1.800.000. 1.850.000. Λοιπόν, ευκήκε αυτή η νέα σημερινή πλατφόρμα η ιδιωτική. Λοιπόν, εμείς θα εστιάσουμε στην Κύπρο, κύριε Πάρη. Ναι, αυτό είναι το ζητούμενο μας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Ακριβώς. Η κάθε χώρα έχει διαφορετικό πολιτισμικό, διαφορετικά ειδικέθημα και διαφορετικό τρόπο ζωής που επηρεάζει και στην υγεία, ακόμα και στη διατροφική τους αλυσίδα. Εμείς θα εστιάσουμε στην Κύπρο. Δηλαδή στην Κύπρο ξέρουμε δύο πράγματα παραπάνω. Λοιπόν, που τις 23.974, όπως έχουμε αναφέρει, αναρρώσαν, όταν λέμε αναρρώσαν, έχουν γίνει καλά, εννοούμε, 2.057 άτομα. Μες στις 23.974 λοιπόν, έχουμε και τους ασυμπτωματικούς. Σημειώστε το. Μάλιστα. Έχουμε και τους ασυμπτωματικούς. Που τούτους ούλους, τους 23.000 και κάτι, όπως είπαμε πριν, είχαμε θανάτους 131 συν 2 ουσιαστικά. Συν 2. Μάλιστα. Λοιπόν, μιλούμε αυτή τη στιγμή, κύριε Πάρη, για 131 θανάτους. Όπως λέει αυτή τη στιγμή... Είναι πραγματικά έσχος και... Ναι, σας ακούω. Μισό λεπτό. Και εξηγά αυτή η πλατφόρμα, σας τη στέλνω τώρα, κύριε Πάρη μου, σε εσάς, και να την αναρτήσω από κάτω από το live σας, να τη δώσει, επειδή είναι αναρτισμένη διαμέσου των Google. Την έχουν αναρτήσει. Λοιπόν, και εξηγούν τώρα, okay, και μας λένε ότι είχαμε περισσότερους θανάτους. Είναι ψευδής δήλωση καταρχήν, κύριε Πάρη. Δεν είχαμε περισσότερους θανάτους το 20. Δεν είχαμε περισσότερους θανάτους. Μιλήσαν και τα Eurostat τα στατιστικά που αναφέρονται ότι είχαμε 86 θανάτους λιγότερους. 86 θανάτους λιγότερους. Και πρέπει να συγκρίνουμε κι άλλο ένα πράγμα. Ότι ευθύνονται εξαιτίας του πρώτου lockdown, είχαμε 80% αποχή των εφραγμάτων αυτών. Τι εννοούμε αποχή των εφραγμάτων? Σημαίνει ότι οι άνθρωποι επάθαν έφραγμα και δεν παρουσιαστήκα. Αυτό εννοούμε αποχή των εφραγμάτων. Μάλιστα. Αποχή. Λοιπόν, και σκεφτείτε, λόγω του lockdown οι άνθρωποι νοσούσαν μέσα στα σπίτια τους και δεν έβγαιναν έξω. Σκεφτείτε πόσο της 100 των καρδιολογικών προβλημάτων επικρατεί σε μια χώρα και πόσο μάλλον που έχουμε τους καταγραμμένους τους καρδιοπαθείς. Μέσα στους καταγραμμένους οι 80% είχαν πρόβλημα. Οποιοδήποτε πρόβλημα. Καρδιολογικό. Ακόμα και με αριθμίες, προβλήματα με ταχυκαρδίες και πολλά άλλα προβλήματα. Και μάλιστα θέλω να καταθέσω εδώ στην εκπομπή σας, κύριε Πάρη, ότι εξαιτίας όλης αυτής της κατάστασης και με τα lockdown, επειδή ο σκοπός μας είναι να αφυπνίσουμε και τον κόσμο, πρέπει να αναφέρουμε ότι πολλά παιδιά διαγνωστήκαν με ψυχιατρικά νοσήματα.
Μιλάμε τώρα για ηλικίες 25 έως 33 χρονών, κύριε Πάρη. Αρκετές, Δεν κάνω καμία πλάκα. Ναι. Και μιλάμε τώρα αυτή τη στιγμή ότι οι ψυχίατροι... Εγώ προχτές μιλούσα με ένα ψυχίατρο και γυρίζει και μου λέει ο άνθρωπος, κύριε Πάρη, συνάδελφε λαλί μου, φαντάζεσαι λαλί μου, εγώ δεν είμαι στο ΓΕΣΥ λαλί μου και πέλανα από τη δουλειά επειδή στέλνω μου οι ψυχιάτροι του ΓΕΣΥ να τους δω εγώ λαλί μου. Μάλιστα. Σκεφτείτε, κύριε Πάρη, ο κόσμος αντί να μπαίνει στους παθολόγους να ακολουθούν τα χρονιαία προληπτικά και όλα αυτά τα συναφή, βουρούν στους ψυχιάτρους. Και το πιο σημαντικό, γιατρέ μου, Ναι. το πιο σημαντικό ποιο είναι? Αυτά όλα που συμβαίνουν στηρίζονται μόνο σε ένα θέμα. Το θέμα της πανδημίας του τεστ. Υπάρχει μια πανδημία του τεστ, όπως το είπατε. Είναι όπως μια πανδημία του τεστ, δεν είναι πανδημία της νόσου. Είναι πανδημία του τεστ. Διότι όλοι αυτοί στηρίζουν αυτή την τρομολαγνία σε αυτό το στοιχείο και μόνο. Πουλάνε μούρι με τα δεδομένα τα οποία έρχονται παρουσιάζουν. Ποιος τους ελέγχει? Υπάρχει κάποια διαφάνεια? Έχει βγει, Ακριβώς. έχει βγει live ποτέ η διαδικασία, το πώς γίνεται ένα τεστ? Είναι σωστά τα αυτές? Έχουμε δει αρκετά παραδείγματα στο διαδίκτυο τα οποία είναι για γέλια, δηλαδή κάποιοι μέχρι και Coca-Cola έχουν κάνει τεστ και την έχουν βγάλει θετική, ας πούμε. Ισχύει. Λοιπόν, το έκανα και εγώ στο σπίτι μου. Έπιασα, όντως, ισχύει αυτό. Έπιασα εγώ το τεστ και το έχω βουτήξει στην Coca-Cola για 3 δευτερόλεπτα. Και το έβγαλα και μετά από κάποια δευτερόλεπτα μου έχει δείξει ότι είναι θετικό. Άρα η Coca-Cola έχει κορονοϊό. Λοιπόν, χαριτολογώντας έρχεσαι και λες, μα τι λες άνθρωπε μου, θες να μας τρελάνεις εδώ πέρα? Πόσο μάλλον τα αποτελέσματα που λέτε από τους ψυχολόγους και τους ψυχιάτρους που ταλανίζεται ο κόσμος μέσα σε αυτή την τρελή κατάθλιψη που τον έχει μπάσει αυτό το σύστημα, αυτή, θα το πω, η συμμορία, όπως φαίνεται είναι μια ξεκάθαρη συμμορία που έχουν σκοπό να βουτήξουν τα λεφτά της πολιτείας, του κράτους. Και όμως οι ευθύνες πάνε ακόμα πιο πέρα. Εγώ θα τις ρίξω. Πού είναι τα πολιτικά κόμματα? Πού είναι η αντίθετη άποψη? Ποιος τόλμησε να σηκώσει ανάστημα ανάντια στο κατεστημένο? Διότι η σιωπή είναι ταυτόσιμη με τη συνενοχή αυτής της κατάστασης. Δεν είναι απλά να αρχίσει να πεις ότι ξέρεις, δεν το ξέραμε, δεν το εξετάσαμε. Τι κάνατε κύριοι? 10 ολόκληρους μήνες για να εξετάσετε αυτό το θέμα. Είμαι εξοργισμένος, το ξέρω, όμως μας έχουν διαλύσει. Ακριβώς. Έχουν φέρει τον κόσμο, κύριε Πάρη, σε μια σοβαρή ταλάντευση, σε ένα φόβο, σε μια απελπιστική κατάσταση που ο κόσμος δεν ξέρει πλέον, όπως το έχω ξαναναφέρει αυτό, τι θα πιστέψει και τι δεν πρέπει να πιστέψει. Ναι. Δυστυχώς. Ο κόσμος έχει σοκαριστεί τόσο πολύ που δεν μπορεί ήδη να αυτοδιαχειριστούν τους εαυτούς τους. Ακόμα και εμείς οι επαγγελματίες υγείας. Μα μην νομίζετε, και εμείς ανθρώποι είμαστε και στις αρχές όταν πρώτο εμπήκε, στην αρχή της λίγο, να πω την αλήθεια κύριε Πάρη, έχω τρομάξει. Αλλά κάτσε, σκέφτηκα, λέω πάρε φίλε, θα ξεχάσεις αυτά που έχεις μάθει, λέω. Για κάτσε λίγο και ξαναδιάβαζε αυτά που ξέρεις. Για δες. Εν τούτο που θέλω να σας πω, ότι τούτο το πράγμα έτσι μεμονωμένα, παντού. Και αυτό είναι το καλό που πρέπει να αναφέρω όμως, γιατί νομίζεις Ιταλία, Ισπανία και η Αγγλία έχουν κλείσει τις πόρτες του ΠΟΗ? Έχουν κλείσει. Υπάρχουν επίσημα στοιχεία γι' αυτό? Κύριε Πάρη μου, μπορείτε να μπείτε στις online κάμερες να δείτε τον κόσμο που κυκλοφοράμε χωρίς μάσκες. Υπάρχουν online κάμερες
στις πλατείες, στα δημόσια καφετέριες. Να στο στείλω αυτή τη στιγμή και να στο αποδείξω εδώ, διαμέσου της εκπομπής σας. Μισό λεπτό. Μάλιστα, το βρήκα. Εδώ. Σας το στέλνω αυτή τη στιγμή. Okay. Ένα link που μπορείτε να διαλέξετε τις χώρες και να παρακολουθήσετε τι γίνεται στην κάθε χώρα. Στέλνε το στο comment της εκπομπής μας εδώ που γίνεται το live, ώστε το κοινό μας να μπορεί να αντλήσει για αυτές τις πληροφορίες για να δει και μια άλλη αλήθεια. Μια άλλη αλήθεια η οποία κάποιοι εσκεμμένα την κρύβουν. Δεν εξηγείται αλλιώς. Μα ο κόσμος κυκλοφορεί κανονικότατα, κύριε Πάρη μου. Κανονικότατα, όπως σας το λαλώ. Και ένα άλλο επίμαχο, γιατρέ μου, θέμα, σε διακόπτω, είναι αυτό, θα το επαναλάβουμε, αυτό με τη θεραπεία. Με τη θεραπεία. Υπάρχουν φάρμακα για να λυθεί αυτό το θέμα. Υπάρχει ένα φάρμακο από την Αμερική, μου είχατε πει. Τα μονοκλονικά αντισώματα. Το είχαμε επαναλάβει σε προηγούμενη εκπομπή, να το επαναλάβουμε και τώρα. Πείτε μας ξανά για αυτά τα μονοκλονικά αντισώματα. Μάλιστα. Λοιπόν, τα μονοκλονικά αντισώματα θα σας μιλήσουν πιο καλύτεροι λοιμοξιολόγοι που είναι πιο εξειδικευμένοι. Απλά χρησιμοποιούν τα αντισώματα μαζί με βιταμίνες και με κορτιζόνη και ταυτόχρονα. Είναι μια τριπλή ουσιαστικά θεραπεία που δίνεται σε IV μορφή, okay, και λιγότερο που 48 ώρες είσαι σε ιάσιμη κατάσταση. Χωρίς καμία υπερβολή. Χωρίς καμία υπερβολή. Και να σας τη στείλω την εξειδικευμένη θεραπεία που την έχει γράψει και λοιμοξιολόγος του Harvard, που έχει μιλήσει εξειδικευμένα για αυτό το πράγμα. Απλά όταν υπάρχουν, κύριε Πάρη, πιο εξειδικευμένοι από μένα στο αντικείμενο, εγώ δεν μπορώ να αναφέρω ως ειδικό σε αυτό το αντικείμενο. Γι' αυτό και εμείς αγαπητέ δόκτωρα Κυριάκο, έχουμε ήδη προγραμματίσει στις επόμενες μέρες που θα ακολουθήσουν, έχουμε καλεσμένο ειδικό επιδημιολόγο για αυτό το θέμα, για να μπορέσουμε να αγγίξουμε και κάποιες άλλες στοιχείες, τις οποίες πρέπει να απαντηθούν κάποια ερωτήματα, δυστυχώς. Πρέπει να δώσουμε μια φωνή και ένα φως σε κάποια θέματα τα οποία ο κόσμος πρέπει να τα μάθει. Ο κόσμος πρέπει να τα μάθει. Λοιπόν, αγαπητέ γιατρέ, έχουμε πει αρκετά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Μας βοήθησες για ακόμα μια φορά να δείξουμε αυτά που πρέπει να φανούν, αυτά που πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος, και είναι πάρα πολλά. Δεν τελειώσαμε, ο αγώνας εδώ σχεδόν μόλις έχει αρχίσει, ξεκινάμε και πάμε μπρος, διότι αυτό το θέμα με τις συμμορίες πρέπει να ξυπερδέψουμε. Και θέλω να αφήσω εντωμεταξύ, κύριε Πάρη, το δικό μου μήνυμα κλείνοντας την εκπομπή σας. Αυτό που θέλω να δώσω είναι ένα μήνυμα, αν με επιτρέπετε να δώσω 2 μηνύματα στην εκπομπή σας. Το πρώτο μήνυμα που θέλω να αφήσω στην εκπομπή σας είναι ένα μεγάλο μπράβο στις 4.500 αυτοκίνητα που ο κάθε ένας έβαλε μέσα 1 και 2 και 3 άτομα για να έρθουν, για να δείξουν το μεγάλο όχι. Και το δεύτερο μήνυμα που αφήνω είναι μόνο ενωμένοι θα μπορέσουμε να αποκαλύψουμε και να αγωνιστούμε και να κερδίσουμε αυτά που μας έχουν εκλείψει. Μόνο ενωμένοι, κύριε Πάρη. Αυτό. Έτσι. Σας ευχαριστώ. Αγαπητοί γιατρέ, ευχαριστούμε για τον χρόνο σας, ευχαριστούμε για τις γνώσεις σας. Εγώ ευχαριστώ. Αγαπητοί τηλεθεατές, ήταν χαρά για μας ακόμα μια φορά να σας δείξουμε και μια άλλη όψη της αλήθειας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο αφήνουμε γεια.